Έπιασε άλλη. Έπιασε άλλη. Συνεχίζουμε με χορούς. Το μεγάλο τμήμα της αδερφότητας ποντίων και μικρασιατών Επίρου θα μας παρουσιάσει εμπρός πις, τριγώνα, πιπάτ, καλό κορίτσι και κόμμα. Ξέρεις τι πλάκα έχει άμα έχει τέτοιες εκδηλώσεις? Όχι μόνο σε όλες εκείνες τις οικογένειες ποντιακής καταγωγής ή έστω και λίγο, κάποιοι κρατάνε έστω και λίγο από τον πόντο και φέρνουν τα παιδιά τους στο σύλλογο, και για τους μη ποντιακής καταγωγής, και θέλουμε χειροκρότημα, γονείς, φίλους του συλλόγου που έρχονται, μας στηρίζουν και φέρνουν και τα παιδιά τους. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έλα μωρέ, και δεν αμάχια.